στούντιο του SBC από την εκπομπή Ανάδειξέ το και αυτή τη φορά έχουμε μια συνέντευξη μέσω Skype με τον κύριο Θοδωρή Κούκια, έναν επιστήμονα καθηγητή, ο οποίος βρίσκεται στη Χίο, αλλά και συγγραφέα, ο οποίος έχει γράψει το νεκρό ψάρι από τις εκδόσεις Πηγή. Καλημέρα κύριε Κούκια. Καλημέρα κυρία Νικολαίδου, ευχαριστώ για την πρόσκληση. Και εγώ ευχαριστώ που μου δεχθήκατε. Πώς είναι η Χίος εκεί, πώς πάμε? Η Χίος είναι ένα πολύ όμορφο νησί. Εγώ δεν είμαι χιώτης στην καταγωγή, ναι. Είμαι καταγωγή από τα Ιωάννινα. Την ανακάλυψα όμως με μεγάλη χαρά, με αφορμή το διορισμό μου εδώ πριν κάποια χρόνια και την έχω αγαπήσει σε τέτοιο βαθμό, ώστε να θεωρούμε έτσι, από ό,τι μου λένε και οι ντόπιοι, πολύ το γραφούμε πλέον σαν μισό Χιώτη. Είναι πολύ όμορφο νησί, σας το προτείνω ανεπιφύλακτα, έχει οικογενειακό τουρισμό. Ωραία. Πολλά ωραία μέρη που μπορείτε να ανακαλύψετε. Πολύ ωραία, σας ευχαριστούμε. Να δούμε λίγο έτσι για σας, για τη ζωή σας ως εκπαιδευτικός εκεί. Ποια είναι τα μηνύματα που μας στέλνουν τα παιδιά του νησιού για το σήμερα και το αύριο, για πείτε μας. Να σας πω, τα παιδιά γενικότερα, όπως καταλαβαίνει και κάποιος αν διαβάσει το βιβλίο μου, έχουν γυρίσει την πλάτη λίγο στο κατεστημένο όλων των τελευταίων ετών. Δεν γράφουν βιογραφικά για πολιτικά καθεμία, δεν τρέχουν πίσω από τους γονείς τους για να πάνε να βρουν κάποια δουλειά βάσει κάποιες υποχρεώσεις. Έχουν τα δικά τους όνειρα, είναι δημιουργικοί. Από πολύ μικρές ηλικίες θα τους δεις να στείλουν ιστοσελίδες, να γράφουν ποιηματάκια, να βγαίνουν, να αυτοοργανώνονται, να κάνουν διάφορες δράσεις μόνοι τους. Ανακαλύπτουν τα ταλέντα τους και νομίζω έτσι όπως πάει αυτή η γενιά, μόνο να μας διδάξει μπορεί και όχι να τους διδάξουμε. Έχουν πολλά ταλέντα, είναι δυναμικοί και εγώ τους χαίρομαι πραγματικά. Μακάρι με το καλό και εύχομαι και σε περισσότερα αυτό πράγματα. Αυτό αντιλαμβάνομαι έτσι, με την επαφή μου με τους νέους, γιατί κάνω μαθήματα κυρίως σε μαθητές ηλικίου. Ναι. Βλέπω ένα δυναμισμό. Βλέπω μια. Γυρνάνε την πλάτη τους σε κάποια πράγματα που οι δικές μας οι γενιές τα είχαν αυτονόητα. Και αυτό μου αρέσει. Εμένα μου δείχνει μια τάση αυτοοργάνωσης από μικρή ηλικία και συνειδητοποίησης. Ωραία. Πείτε μας λιγάκι το νεκρό του ψάρι. Πώς και γιατί διαλέξατε αυτό το θέμα? Το νεκρό ψάρι. Πάλι εδώ έχετε το επάγγελμα του εκπαιδευτικού. Είναι αδανικός ο τίτλος. Είναι μέσα από ένα βιβλίο που διδάσκουμε στην Δευτέρα Λυκείου. Το νεκρό ψάρι είναι αλληγορικός τίτλος, όπως φαντάζομαι θα έχετε καταλάβει. Αφενός αφορά σε μια στα νεκρά συναισθήματα που δημιουργούνται από μια πρώτη γνωριμία, όταν δεν υπάρχει, πώς να το πω, ενδιαφέρον και είτε από τη μία είτε και από τις δύο πλευρές. Νεκρό ψάρι νιώθεις όταν δίνεις το χέρι σου σε κάποιον που συναντάς για πρώτη φορά. Και νιώθεις το χέρι του παγωμένο νεκρό σαν να είναι έτοιμο να πέσει κάτω. Ή καταλαβαίνεις ότι ο άλλος δεν τον ενδιαφέρει η περίπτωσή σου, ότι κάτι έχει συμβεί, κάτι έχει στραβώσει. Αυτό αν το βάλετε σε. Αν το αναγάγουμε και το βάλουμε σε όρους εργασιακούς, ας πούμε όταν κάποιος πηγαίνει για μια εργασιακή συνέντευξη και αντιμετωπίσει ένα νεκρό ψάρι, ας πούμε μια νεκρή χειραψία, ίσως και να σημαίνει τη λύση της συνέντευξης πριν ακόμα αρχίσει. Είναι οικονομικός όρος. Το βιβλίο γενικότερα πραγματεύεται εργασιακά ζητήματα μέσα από αληθινές καταστάσεις αλλά και με κάποιο ποσοστό μυθοπλασίας. Γενικά έχει αρκετά πράγματα μέσα με μεταφορικό λόγο, αλλά είναι ένα σύγχρονο, ρεαλιστικό μυθιστόρημα. Mm-hmm. Νομίζω αυτοί που αγωνιούν στο περιβάλλον εργασίας και αυτοί που ετοιμάζονται να μπουν σε αυτό θα ανακαλύψουν μια πτυχή του εαυτού τους εκεί και ίσως δουν και κάποιες συμβουλές που θα τους βοηθήσουν στην μετέπειτα πορεία τους. Κατά κάποιο τρόπο θα μπορούσαμε να μιλήσουμε πώς είναι αυτά τα ουδέτερα συναισθήματα που νιώθει ένας άνθρωπος όταν τον άλλον δεν τον ξέρει και είναι έτσι σαν ένας νεκρός χρόνος, αν θέλετε να πείτε. Εμένα κάπως μου έχει τύχει πολλές φορές, δεν ξέρω αν έχει συμβεί και σε εσάς. Βεβαίως, παντού. Να πηγαίνεις σε μια σημαντική πρώτη επαφή, είτε για συνέντευξη, είτε για ένα εργασιακό ραντεβού, είτε σε κάποιο μάθημα και να βλέπεις από την πρώτη χειραψία και από την πρώτη ματιά να καταλαβαίνεις ότι δεν ενδιαφέρει τον άλλον η περίπτωσή σου, παρόλο που σε έχει καλέσει εκεί. Ή καταλαβαίνει, και
όση ώρα γίνεται διαπραγμάτευση, προσπαθεί να καταλάβει του λόγου για του οποίου δεν είναι αποδεκτό εκείνη τη στιγμή. Στο φανταστείτε πόσο ψυχοφθόρο είναι για ένα νέο που πηγαίνει στην πρώτη του εργασιακή συνέντευξη. Σωστά. Να καταλαβαίνει δηλαδή μέσω μια χειρονομία ή μέσω τη γλώσσα, του σώματο και των ματιών την πρώτη του απόρριψη. Παρ' όλα αυτά, να πρέπει να παίξει ένα 15 λεπτό θεατράκι, α πούμε. Αυτό συμβαίνει συχνά στου χώρου εργασία, δυστυχώ, και είναι κάτι που στυλιτεύω μέσα από αυτό το βιβλίο. Ποιος είναι ο τόνος του διηγήματος? Είναι αστείο, είναι σοβαρό, είναι ψυχογράφημα? Ωραία ερώτηση. Να σας πω. Είναι, καταρχήν, ρεαλιστικό. Εγώ προσπάθησα να του δώσω μια θεατρική δομή από την άποψη ότι ο χώρος είναι στατικός, είναι ο όροφος μιας επιχείρησης. Μέσα σε ένα εργασιακό πρωινό, δηλαδή μέσα σε 8 ώρες, τι μπορεί να συμβεί σε 5 χαρακτήρες. Είναι ψυχογράφημα, γιατί μέσα από τις κινήσεις τους καταλαβαίνουμε τι τους κινεί, τι κινεί, τον τρόπο με τον οποίο συμπεριφέρονται. Έχει αρκετά κωμικά στοιχεία, αλλά κωμική είναι και η ζωή μας ούτως ή άλλως. Είτε στον χώρο εργασίας, είτε μέσα στην οικογένεια, είτε μέσα στην παρέα, υπάρχουν πολλά κωμικά στοιχεία καθημερινά. Και αν θέλουμε να αποδώσουμε, να μιλάμε για αληθινές καταστάσεις και για αληθινικά μυθιστορήματα, δεν μπορούμε να τα αποφύγουμε αυτά. Ίσα-ίσα που κάνουν και την ανάγνωση πιο εύκολη, πιστεύω. Τι συμβαίνει στο διήγημα αυτό γενικότερα? Κοιτάξτε, μιλάμε για ένα εργασιακό μυθιστόρημα. Αυτό, ας πούμε, είναι και η πρωτοτυπία του. 5 άτομα συναντώνται σε ένα εργασιακό χώρο. Κάποιοι πηγαίνουν για μια εργασιακή συνέντευξη. Είναι ο διευθυντής της επιχείρησης εκεί. Είναι γραμματέας. Είναι υπεύθυνοι ανθρώπινου δυναμικού. Αυτοί οι 5 χαρακτήρες που είναι και οι πιο βασικοί, μέσα σε αυτές τις 8 ώρες του εργασιακού πρωινού, κάνουν κάποιες, γνωρίζονται μεταξύ τους και ο ένας μέσα από τις κινήσεις, μέσα από τη συμπεριφορά του άλλου, βγάζει κάποια συμπεράσματα. Άλλα είναι αληθινά και άλλα είναι ψέματα. Η συμπεριφορά των πρωταγωνιστών, όπως οδεύουμε προς το τέλος του βιβλίου, αφενός φανερώνει την προσωπικότητά τους, αφενός ενδεχομένως να δείχνει και κάποιες νόρμες που ισχύουν στη σημερινή αγορά εργασία. Σε κάθε κεφάλαιο εκκρεμεί η λύτρωση του κάθε πρωταγωνιστή. Δείχνει δηλαδή το κεφάλαιο πως βάζει μια άνω τελεία σε κάποιες ιστορίες. Αφήνει όμως τη λύτρωση του κάθε πρωταγωνιστή να εκκρεμεί, ώστε να δώσει ο αναγνώστης την τελεία. Δηλαδή να αποφασίσει ο αναγνώστης αν ο πρωταγωνιστής, ο εκάστοτε πρωταγωνιστής, φέρει κυρίως θετικά ή αρνητικά γνωρίσματα. Και θα το κρίνει αυτό προσπαθώντας να δει κατά πόσο αναγνωρίζει τον εαυτό του μέσα στους πρωταγωνιστές. Είναι ένα εργασιακό μυθιστόρημα. Πιστεύω οι άνθρωποι που μπαίνουν τώρα στην αγορά εργασίας ή αυτοί που αντιμετωπίζουν κάποιες δύσκολες καταστάσεις θα ταυτιστούν σε ένα σημαντικό βαθμό. Αυτό ήθελα και εγώ να σας ρωτήσω αμέσως μετά, ότι όταν κάποιος ολοκληρώσει το διάβασμα του διηγήματος αυτού, με τι αίσθηση μένει, τελικά έχει δηλαδή πιο υπερισχύει το θετικό, το αρνητικό συνέστημα, η ταύτιση, πώς ακριβώς έτσι το εκλαμβάνει? Εγώ το έγραψα ώστε να μείνουν θετικά μηνύματα, όταν κάποιος το κλείσει να μείνει με ένα αίσθημα ανακούφισης και αισιοδοξίας. Αναλόγως όμως με τα βιώματα του καθενός, μπορεί το τέλος να μην είναι και τόσο αισιόδοξο. Αλλά έχει να κάνει και με ποιον χαρακτήρα θα διαλέξει να ταυτιστεί. Αν ταυτιστεί με αυτούς που εγώ έχω διαλέξει να αποδώσω κάποια πιο αρνητικά χαρακτηριστικά, σε αυτή την περίπτωση μπορεί να μείνει με ένα αίσθημα στεναχώριας. Αν ταυτιστεί με τους ήρωες που είτε προσπαθούν να δικαιωθούν είτε κάνουν κάποιες άλλες πράξεις, εκεί μπορεί να το δει πιο θετικά. Εξαρτάται από τα βιώματα του καθενός. Ποια είναι η συμβουλή που θα δίνατε στους μαθητές σας και στους γύρω σας για όλα σας συμβαίνουν σήμερα? Συμβουλή. Η συμβουλή είναι το να παραμένουν πιστοί στο αρχικό του όραμα και να μην κάνουν μεγάλους συμβιβασμούς προκειμένου να πετύχουν σε αυτό που έχουν βάλει ως πρωταρχικό στόχο. Διότι θα φανούν πολλοί, είτε είναι καθηγητές, είτε είναι γονείς, είτε είναι οτιδήποτε άλλο, που θα τους πούν: «Θες κάτι, είσαι πολύ καλός σε αυτό, αλλά
έλα να κάνεις αυτό το οποίο ενδεχομένως να έχει περισσότερα χρήματα ή έχουν ετοιμάσει μήνες. Το καλύτερο είναι να αφήσουμε τον νέο, τον έφηβο, να προσπαθεί να χαράξει το μονοπάτι που έχει στο μυαλό του, άσχετα αν θα βγει ακριβώς έτσι όπως τον ονειρεύτηκε ή όχι. Ακόμη και στην αντική περίπτωση θα έχει μάθει από αυτό, το οποίο είναι εξαιρετικό για μένα, τον οδηγεί σε μια καλύτερη κατάκτηση στα επόμενα βήματα. Το θέμα είναι μόνοι τους να ανακαλύψουν τον κόσμο και να μην ετοιμάσουμε εμείς αυτό που θέλουμε για εκείνους. Δεν ξέρω αν καταλαβαίνετε. Ναι, καταλαβαίνω. Επίσης, βλέπω και από το βιογραφικό σας ότι έχετε τιμηθεί 2 φορές με το βραβείο Αριστείας και Καινοτομίας στην εκπαίδευση από το Υπουργείο Παιδείας. Ναι. Φαντάζομαι επίσης και είχατε κερδίσει και τον πρώτο έπαινο στον πρώτο πανελλήνιο λογοτεχνικό διαγωνισμό της Ιστορικής Δημόσιας Βιβλιοθήκης Χίου Κοραής. Ναι. Πείτε μας και για αυτά τα συναισθήματα έτσι για σας, που σας δημιουργήθηκαν δηλαδή μετά από αυτές τις απονομές, και να κλείσουμε με αυτό και κάτι έτσι ευχάριστο. Ναι. Είναι πάντα μεγάλη χαρά όταν έχετε κάποια διάκριση από το Υπουργείο, αλλά δεν είναι αυτός ο σκοπός. Δηλαδή, εγώ δεν έκανα κάτι παραπάνω από όσα κάνουν οι συνάδελφοί μου στα δημόσια σχολεία της χώρας και δίσης τα περιφερειακά. Απλά εγώ έτυχε να κάνω την αίτηση και να την εκτιμήσουν κάποιες ομάδες εργασίας οι οποίες αξιολογούν αυτά τα πράγματα. Στην ουσία, δεν το διεκδικήσαμε ιδιαιτέρως. Αυτά που κάνουμε με τους μαθητές, τα project μας κάθε χρονιά, είτε εντός σχολικού ωραρίου είτε εκτός, άρεσαν σε κάποιους, τα θεώρησαν καινοτόμα και αποφάσισαν να μας βραβεύσουν γι' αυτό. Δεν κάναμε κάτι πολύ ιδιαίτερο. Πιστέψτε με, αυτά που κάνουμε εδώ τα κάνουν όλοι πολλοί συνάδελφοι και αξίζουν να επιβραβεύονται γι' αυτά, είτε με περγαμηνές είτε όχι. Εγώ πιστεύω ότι η αξία κυρίως έγινε στο μπράβο της τοπικής κοινωνίας και στην αναγνώριση από τους μαθητές και τις οικογένειες και όχι τόσο στα χαρτιά. Από εκεί και πέρα, η βράβευση στο λογοτεχνικό διαγωνισμό είναι ένα άλλο κεφάλαιο. Αυτό στην ουσία λειτουργήσε σε μένα σαν εφαλτήριο στο να προχωρήσω στο να ολοκληρώσω το βιβλίο και να το δώσω σε κάποιον εκδοτικό. Δηλαδή λειτουργήσε σαν εφαλτήριο το να απαγκιστρωθώ έτσι από την εσωστρέφεια και να δείξω κάποια από τα έργα μου στους εκδοτικούς και να μου πούνε «Μας αρέσει πολύ, ας το συνεχίσουμε». Αυτό έγινε ενώ έγραφα και χρόνια πριν. Με το που υπήρξε η βράβευση, τα πράγματα νομίζω έγιναν πιο εύκολα για μένα. Ωραία. Και είναι κάτι που αν δεν είχε γίνει, ίσως να μην μιλούσαμε τώρα για το νεκρό ψάρι. Ωραία. Το μότο σας λοιπόν, από ό,τι διαβάζουμε στη συνέντευξη, είναι αυτό το «Γίνε η αλλαγή που θες να δεις τον κόσμο», του Γκάντι. Αυτό είναι πολύ ωραίο. Είναι πολύ ωραίο και το λέω συχνά και στα παιδιά και στους μαθητές μου. Έχει να κάνει και με αυτό που σας είπα προηγουμένως. Αν ο καθένα πιστέψει στο τι θέλει να αλλάξει και στον εαυτό του και στον κόσμο και κάνει ό,τι μπορεί για αυτό, και στη συνέχεια μπορούμε να μιλήσουμε για μια συλλογική συνείδηση και ταυτιστούν τα οράματα των νέων ανθρώπων, τότε μπορούμε να μιλάμε για μια πραγματική αλλαγή. Ωραία. Σας ευχαριστούμε πάρα πολύ και με τα θετικά σας αυτά μηνύματα κλείνουμε. Θα τα πούμε μια άλλη φορά. Και ευχαριστώ κυρίως και για το βήμα που δίνετε στους νέους συγγραφείς, νέους καλλιτέχνες γενικότερα, να εκφράσουν κάποια πράγματα που σκέφτονται ή έχουν κάνει. Χαιρετισμούς και στην όμορφη Χίο και στα παιδιά εκεί και στο σχολείο σας. Και σε εσάς προσωπικά να ευχηθώ ό,τι καλύτερο. Ευχαριστούμε πάρα πολύ. Σας ευχαριστώ πολύ. Σήμερα, στη στήλη του παιδιού, έχουμε μαζί μας το infokids.gr με μια πολύ ενδιαφέρουσα πρόταση για παιδικό θέατρο. Είναι μαζί μας η κυρία Μαρία Ιωαννάτου. Μαρία, καλησπέρα. Καλησπέρα, Ρούλα. Λοιπόν, στο infokids.gr έχετε τη δική σας τηλεόραση, το InfoTV. Θέλουμε να μας ενημερώσεις για το περιεχόμενο της δικής σας τηλεόρασης. Όπως πολύ σωστά είπες, Ρούλα, το infokids.gr έχει τη δική του τηλεόραση. Η κάμερα του site μας βρίσκεται σε κάθε παιδική παράσταση, εκδήλωση ή δράση που αφορά το παιδί. Επιπλέον, οι επισκέπτες του site μας έχουν τη δυνατότητα να παρακολουθήσουν ενδιαφέρουσες συνεντεύξεις με ειδικούς σε θέματα υγείας και διατροφής του παιδιού, αλλά και βίντεο με θέματα γενικού περιεχομένου, όπως για παράδειγμα διάφορες κατασκευές που συνάδουν με το εορταστικό κλίμα των ημερών. Ωραία. Για το κλίμα των ημερών, λοιπόν, έχετε να μας προτείνετε ένα πολύ ενδιαφέρον παιδικό θέατρο, που είναι η μεταφορά του γνωστού λογοτεχνικού βιβλίου Tom Sawyer,
Θέλεις να μας μιλήσεις για αυτή την παράσταση? Βεβαίως. Μιας λοιπόν και οι γονείς και τα παιδιά έχουν λίγο περισσότερο χρόνο στη διάθεσή τους αυτές τις μέρες, το infokids.gr επέλεξε για τους τηλεθεατές την παράσταση «Οι περιπέτειες του Tom Sawyer και της παρέας του», που συνεχίζεται από τις αρχές Οκτωβρίου στο Θέατρο του Ελληνικού Κόσμου και όπως διαπιστώνουμε από τα σχόλια των αναγνωστών μας, έχει αγαπηθεί πάρα πολύ από το κοινό. Πρόκειται, όπως είπες και εσύ, για ένα έργο της κλασικής παιδικής λογοτεχνίας σε διασκευή και σκηνοθεσία της Νανάς Νικολάου και με ένα αξιόλογο κάστ ηθοποιών, όπως είναι ο Δημήτρης Κουρούμπαλης, ο Πέτρος Λαγούτης, η Ζόγια Σεβαστιανού, ο Κωνσταντίνος Γιανακόπουλος και πολλοί άλλοι. Εμείς βρεθήκαμε στην παράσταση, μιλήσαμε με τους πρωταγωνιστές και εντυπωσιαστήκαμε πραγματικά από τα σκηνικά, τα κοστούμια, τις χορογραφίες που μας μεταφέρουν πίσω σε εκείνη την εποχή του 19ου αιώνα. Έτσι λοιπόν έχουμε και εμείς την ευκαιρία μέσα από την κάμερά σας να δούμε τις πολύ ωραίες εικόνες που μας φέρνετε σήμερα και να το προτείνουμε και εμείς με τη σειρά μας όλους όσους μας βλέπουν. Το infokids.gr, συνεχίζοντας την περσινή περιοδία του στις μεγάλες παιδικές σκηνές της Αθήνας, εγκαινιάζει τη νέα θεατρική σεζόν με τις περιπέτειες του Tom Sawyer και της παρέας του. Ένα έργο της κλασικής παιδικής λογοτεχνίας σε σκηνοθεσία και διασκευή της Νανάς Νικολάου ζωντανεύει στο θέατρο του Κέντρου Πολιτισμού Ελληνικός Κόσμος και υπόσχεται να μεταφέρει μικρούς και μεγάλους πίσω στις αρχές του 19ου αιώνα μέσα από μια παράσταση γεμάτη υπέροχες μουσικές και παιδική ανεμελιά. Γιατί ο Tom Sawyer είναι τόσο άτακτο παιδί? Είναι πάρα πολύ έξυπνος. Είναι πνεύμα ανεξαρτησίας. Είναι ελεύθερος και δεν μπαίνει σε καλούπια. Οπότε όλα αυτά, όπως καταλαβαίνεις, έρχονται σε αντιπαράθεση με τους κανόνες και τα πρέπει της οικογένειας και του σχολείου. Πόσο δύσκολο είναι για έναν ηθοποιό να υποδηθεί ένα παιδί και να μπει στον ψυχισμό του? Ουσιαστικά δούλεψα πάνω στο σώμα, πώς είναι το σώμα ενός παιδιού. Και αφού βρήκα αυτό, το πιο δύσκολο ήταν να πετάξω την ενήλικη ηρωνία και το να είμαι ξυπνάκιας. Τα παιδιά δεν είναι ξυπνάκιες, είναι έξυπνα. Ο Hawk Finn ακολουθεί τον Tom Sawyer σε όλες του τις σκανταλιές, όπως κάνει κάθε σωστός φίλος άλλωστε. Έτσι είναι, είναι δύο αχώριστοι φίλοι, πολύ δεμένοι μεταξύ τους. Έτσι, εγώ θα το χαρακτήριζα πια σχεδόν αρχιετυπικό δίδυμο φιλίας. Τα παιδιά ποια διδάγματα παίρνουν ερχόμενα να δουν την παράσταση? Υπάρχει αυτό το στοιχείο της δυνατής φιλίας που τελικά πάντα νικάει, το καλό που πάντα νικάει, θα έλεγα εγώ. Όλο αυτό το στοιχείο που φέρει πάρα πολύ ο Tom Sawyer, που είναι ένα παιδί που είναι σκανταλιάρικο, είναι άτακτο, είναι της περιπέτειας κτλ. Αλλά που βγάζει μια καλοσύνη από μέσα του, που δεν αφήνει κανένα να συγκινηθώ και που τελικά αγγίζει τους πάντες. Τελικά τι δεν κάνει καλά η θεία πόλη και δεν μπορεί να συνετίσει τον Tom Sawyer? Δεν παίρνει υπόψη της την ιδιαιτερότητά του. Και ότι ο Tom δηλαδή δεν μπορεί να χωρέσει μέσα σε στενά πλαίσια. Λειτουργεί, είναι ένα πανέξυπνο παιδί, αλλά λειτουργεί λίγο αυτόνομα. Το έργο είναι ένα σύμνο στην παιδική ανεμελιά, θα λέγαμε. Θεωρείτε ότι αυτό λείπει από τη σημερινή κοινωνία? Βέβαια. Γι' αυτό πιστεύω κιόλας ότι υπάρχει μια πολύ μεγάλη αύξηση δυσλεξίας, γενικά διαταραχής προσοχής όλων αυτών των προβλημάτων των τελευταίων χρόνων, γιατί δεν ήταν παλιότερα. Ακριβώς γι' αυτό το λόγο. Γιατί λείπει από τα παιδιά αυτή η ανεμελιά που χρειάζεται η ηλικία τους. Ο Tom Sawyer, εκτός από άτακτο παιδί, είναι και δίκαιο και αυτό φαίνεται στην συσχέτισή του με το δικό σας ρόλο, σωστά? Σωστά. Είναι ένα παιδί άτακτο, εκεί είναι και η γοητεία του, κάνει διάφορα πράγματα, αλλά όμως είναι ένα παιδί με καλοσύνη, λέει αλήθεια, θέλει να βοηθάει τους γύρω του και αυτό το κάνει και στην περίπτωση του Muff Potter, τον οποίο κάνω εγώ. Είναι ένας άνθρωπος που πίνει, είναι ο μεθύστακας, ας πούμε, του χωριού, ο οποίος μπλέκει σε κάτι και ο Tom Sawyer φυσικά είναι εκεί την κατάλληλη στιγμή και βρίσκει και το θάρρος να μιλήσει την κατάλληλη στιγμή και να βοηθήσει αυτόν τον άνθρωπο. Έλα, είναι η ζωή ωραία, αν είμαστε παρέα, μεγάλη και παιδιά.
ξεχνάμε ότι οι επισκέπτες του site μπορούν να μεταφερθούν στην κατηγορία εκδηλώσεις και να ενημερωθούν για όλες τις τρέχουσες παραστάσεις ίσως που έχετε να προτείνετε. Ακριβώς. Ωραία, ευχαριστούμε πολύ. Ευχαριστώ και εγώ. Είμαστε εδώ με την κυρία Ελένη Βαϊνά. Καλησπέρα σας. Καλησπέρα σας. Ευχαριστούμε που ήρθατε εδώ στην πρόσκλησή μας στο Αναδειξέτο. Ευχαριστώ που με καλέσατε. Το αύριο αργεί πολύ λοιπόν. Έχετε τελειώσει και οικονομικό και νομική, έτσι δεν είναι? Ακριβώς έτσι. Αλλά είσαστε και συγγραφέας και ιδιοκτήτρια μιας εταιρείας με εύρεση εργασίας. Τοποθετούμε οικιακό προσωπικό σε σπίτια. Mm-hmm. Αυτή είναι η δραστηριότητα, το γραφείο είναι το Plus χρόνια τώρα και δραστηριοποιείται μόνο σε ό,τι έχει να κάνει με το σπίτι. Mm-hmm. Οικιακές βοηθοί, babysitter και γυροκόμοι για κατοίκον νοσηλεία. Mm-hmm. Πολύ διαφορετικά πράγματα. Εντελώς διαφορετικά θα έλεγα. Πώς προέκυψαν όλα αυτά λοιπόν? Συμπτωματικά θα έλεγα. Καταρχήν εργάζομαι από μικρή, mm-hmm. σπούδαζα ταυτόχρονα. Και αγαπούσα το διάβασμα. Η συγγραφή απλά με χαλαρώνει, με ισορροπεί και είναι το χόμπι μου, είναι η χαρά μου, η διασκέδασή μου. Διάβαζα λογοτεχνία, τη λάτρευα τη λογοτεχνία και κάποια στιγμή εντελώς αυθόρμητα άρχισα να γράφω. Δεν τολμούσα βέβαια να πω είμαι συγγραφέας. Νομίζω ότι τώρα πια στο τέταρτο βιβλίο αποφάσισα μέσα μου να χρησιμοποιώ και αυτόν τον τίτλο, συγγραφέας, λοιπόν. Από τις εκδόσεις Διόπτρα, λοιπόν, είναι το τέταρτο βιβλίο σας. Τα προηγούμενα τρία. Βιβλία, η Πριγκίπισσα της Επταλόφου, το Αχτοπούτα Θύγος Πρίγκιπα και οι Κλέφτες της Ευτυχίας, ήταν από τις εκδόσεις Λιβάνη. Τώρα είμαι στο καινούριο μου εκδοτικό σπίτι, στην καινούργια μου εκδοτική οικογένεια και θέλω να πω με την ευκαιρία και ένα τεράστιο ευχαριστώ στη Διόπτρα που με έχει αγκαλιάσει, με στηρίζει και με βοηθάει και με κάνει να νιώθω συγγραφέας. Να μιλήσουμε λίγο έτσι την υπόθεση του βιβλίου. Να μιλήσουμε. Λοιπόν, να διαβάσω έτσι κάποιο mm-hmm. απόσπασμα. Το 1916 στον κάμπο της Θεσσαλίας οι κολύγοι παρέμειναν δέσμοι των τσιφλικάδων. Τρία ορφανά αδέλφια, εξαθλειωμένα από την πείνα και τη σκληρή δουλειά, πήραν τη μεγάλη απόφαση να φύγουν, να μεταναστεύσουν στην Αμερική. Ο Δημήτρης, η Κατίνα και ο Αργύρης, με μόνο εφόδιο τα όνειρά τους για μια καλύτερη ζωή, έφυγαν ένα βράδυ από το τσιφλίκι των μεγάλων καλυβίων της επαρχίας Τρικάλων, χωρίς να χαιρετήσουν κανέναν, άλλωστε ο μοναδικός τους συγγενής, αδελφός της Μακαρίτισσας της μάνας τους, ήδη είχε μεταναστεύσει εκεί και τους έκανε τα εισιτήρια. Περπατούσαν μέρες και εξαθλειωμένοι, επιτέλους έφτασαν στον Πειραιά, αντίκρισαν για πρώτη φορά στη ζωή τους θάλασσα, έπεσαν κατάχαμα με τα πόδια τους λιμένα και αναλύθηκαν σε λιγμούς. Πίστευαν ότι τα βάσανά τους ατελείωναν, αλλά στην πραγματικότητα τότε ξεκινούσαν. Επιβιβάστηκαν στο υπεροκεάνιο Πατρίς και στη φαγμένη στέγατα του βαποριού, θα ταξίδευαν ως φορτίο και όχι ως άνθρωποι, ο χώρος που αναλογούσε στον καθένα δεν ξεπερνούσε το μέγεθος ενός φερέτρου. Μετά από ένα άθλιο ταξίδι στη θάλασσα, κατάφεραν να πατήσουν ξυπόλυτοι και πάμφτωχοι στη γη της επαγγελίας. Μιλάμε ήδη λοιπόν και για μετανάστευση. Για τη μετανάστευση ακριβώς. Στις αρχές του προηγούμενου αιώνα. Mm. Οι ήρωες λοιπόν είναι δυνατοί και αποφασισμένοι να πετύχουν, από ό,τι φαίνεται. Νιώθετε κι εσείς έτσι, ή μιλάμε ας πούμε για ανθρώπους που έχουν ξεκινήσει από το μηδέν, αλλά είχαν μια καλή βάση από την οικογένειά τους. Έτσι είναι? Έχουν την ίδια αποφασιστικότητα και ικανότητα και οι ήρωές σας? Οι ήρωές μου έχουν ξεκινήσει από το μηδέν και θα έλεγα ότι δεν έχουν ξεκινήσει καν από μια καλή βάση. Θα έλεγα ότι έχουν ξεκινήσει από ανύπαρκτη βάση. Mm-hmm. Αυτό όμως ήταν που τους όπλησε με δύναμη και έχοντας την πρώτη ύλη, κατάφεραν να διασχίσουν τον Ατλαντικό πηγαίνοντας την κυριολεξία στο άγνωστο. Mm-hmm. Χρειάζεται να έχεις πάρα πολύ καλές καταβολάδες, όπως λέω και κάποια στιγμή μέσα στο βιβλίο μου, για να πάρεις την απόφαση να περπατήσεις τη μισή Ελλάδα και να διασχίσεις τον Ατλαντικό πηγαίνοντας σε μια άγνωστη χώρα. Αυτό από μόνο του ήταν ένα στοιχείο που τους έκανε να πετύχουν στο τέλος. Η μετανάστευση είναι ένα φλέγον ζήτημα και τώρα όπως και τότε.
Πώς το βλέπετε εσείς αυτό, τι συναισθήματα σας δημιουργεί? Μου δημιουργεί ανάμεικτα συναισθήματα. Καταρχήν η μετανάστευση του τότε με το τώρα είναι διαφορετική. Βέβαια. Τότε έφευγαν οι αγράμματοι, αυτοί που δεν είχαν άλλη επιλογή για να ζήσουν. Αν έμεναν εδώ απλά θα πέθαιναν και πήγαιναν στο άγνωστο. Όταν δεν έφταναν εκεί και πετύχαιναν, έστελναν πίσω συνάλλαγμα και συντηρούσαν οικογένειες, παντρεύαν αδελφάδες, συντηρούσαν γονείς και ταυτόχρονα ενισχύαν και την πατρίδα τους με έργα που κάνανε, με δωρεές και τα λοιπά. Σήμερα φεύγουν οι μορφωμένοι, αυτούς για τους οποίους έχουμε εξοδέψει χρήματα για να τους, μορφώσουμε και να τους εξοπλίσουμε, φεύγουν στο εξωτερικό, δεν πηγαίνουν στο άγνωστο, πηγαίνουν έχοντας κάνει μια έρευνα αγοράς και πάνε για να κυνηγήσουν και αυτοί τα όνειρά τους, αυτά που δεν μπορούν όμως να πραγματοποιήσουν στην πατρίδα τους. Και δυστυχώς αυτό είναι και μια πολύ μεγάλη ζημιά, όχι μόνο πνευματική, και οικονομική για την πατρίδα μας. Ο αγώνας για επιβίωση είναι προτεραιότητα του ανθρώπου ή ο έρωτας είναι άραγε? Αυτή είναι μια ερώτηση που νομίζω ότι είναι πολύ απλό να απαντηθεί. Η επιβίωση ήταν και θα παραμείνει η προτεραιότητα του ανθρώπου. Ο έρωτας είναι για τους χορτάτους. Δεν μπορούμε να λέμε ότι δεν έχουμε να ζήσουμε, να φάμε, να πιούμε, να κοιμηθούμε και να σκεφτόμαστε τα συναισθήματά μας και αν θα συναντήσουμε ή έχουμε συναντήσει τον έρωτα της ζωής μας. Αυτό μπαίνει σε δεύτερη μοίρα. Βέβαια, εξαρτάται για τι είδους επιβίωση μιλάμε. Αν είμαστε σε ένα σπίτι 100 τετραγωνικά και ονειρευόμαστε πώς θα πάμε σε μια έπαυλη, αυτό δεν είναι επιβίωση, αυτό είναι απληστία. Όταν όμως δεν έχουμε τα προς το ζήν, δηλαδή αυτά τα απλά, τα καθημερινά μας, νομίζω ότι η επιβίωση είναι προτεραιότητα του ανθρώπου. Η ευτυχία είναι και αυτό το ζητούμενο των ηρώων σας. Πώς κατακτάτε, λέτε, θέλει προσπάθεια? Η ευτυχία δεν θέλει μόνο προσπάθεια, θέλει και ικανότητα, θέλει και γνώση. Νομίζουν οι άνθρωποι ότι είναι πολύ απλό πράγμα να ευτυχήσουν και τελικά καταλήγει να είναι το δυσκολότερο όλων των ζητημάτων του ανθρώπου. Θέλει παιδεία, θέλει μόρφωση, θέλει καλλιέργεια, θέλει ουσιαστική, όχι εγκύκλια μόρφωση. Θα έλεγα ότι η κατάκτηση της ευτυχίας είναι μια ικανότητα που θέλει εκμάθηση, θέλει να μάθεις τους κανόνες, θέλει πειθαρχία, θέλει οργάνωση, ακόμα θα έλεγα ότι θέλει και ανθρωπισμό. Ξεκινάνε οι περισσότεροι νέοι στο άγνωστο, κάνουν τεράστια προσπάθεια για να μορφωθούν, να κατακτήσουν μια τέχνη, να μάθουν μία τέχνη και δεν συνειδητοποιούν ότι τέτοια τέχνη είναι και η ζωή και χάνονται στο δρόμο χωρίς να έχουν συνειδητοποιήσει αυτό το απλούστερο, ότι πρέπει να καταβάλουν και για αυτήν τη ζωή ακόμα και για αυτή την ευτυχία προσπάθεια. Σε επέβαλαν πολλές φορές συμβιβασμούς και καταπιεσμένα συναισθήματα. Εσείς συμφωνείτε με κάτι τέτοιο? Εγώ δεν συμφωνώ ούτε ένα λεπτό με οποιονδήποτε συμβιβασμό. Νομίζω ότι ο χαρακτήρας μου και η ζωή μου αυτό έχει δείχνει μέχρι σήμερα. Συχαίνομαι τους συμβιβασμούς, συχαίνομαι αυτά τα οποία προσπαθούν να μας δώσουν ως κλισέ. Πάντα είχα έναν προβληματισμό μέσα μου από μικρό παιδί. Έψαχνα, διάβαζα και νομίζω ότι έτσι προχώρησα σε όλη μου τη ζωή. Όχι, δεν θέλω κανένα συμβιβασμό σε κανένα τομέα της ζωής μου και δεν θέλω και τους ήρωές μου να συμβιβάζονται. Αυτό ήθελα να πω για τους ήρωες. Άρα και οι ήρωες δεν συμβιβάζονται. Όχι. Θα συμβιβαζόσασταν σαν την ηρωίδα σας να ζήσετε με έναν άντρα που δεν θα ποθούσατε για 20 χρόνια αφήνοντας τον έρωτα τη ζωή σας όμως? Ούτε για 20 μέρες νομίζω. Και 20 μέρες πολλές μου φαίνονται. Τι θα θυσιάζατε λοιπόν για να αποκτήσετε πλούτο και κοινωνική θέση? Ειδικά για πλούτο και κοινωνική θέση δεν νομίζω να θυσίαζα τίποτα. Και τι εννοούμε κοινωνική θέση? Εννοούμε ότι πρέπει να ανήκουμε σε μια οικονομική ελίτ που συντονίζει ή ελέγχει τα πράγματα? Δεν με ενδιαφέρει αυτό το κομμάτι. Έχω θυσιάσει πάρα πολλά για να είμαι αυτή που είμαι, για να μπορώ να... Έχω αφιερώσει ώρες στο διάβασμα. Έχω αφιερώσει ώρες στην συγγραφή.
αλλά αυτό δεν μου έδωσε κάποια κοινωνική θέση, ίσως να μου έχει δώσει μία, πώς να το πω, μία θέση στην, μεταξύ ανθρώπων εγγράμματων, μεταξύ ανθρώπων που αγαπούν αυτό που κάνω και εγώ. Αλλά για να συμπεριληφθώ σε κάποια άλλη ελίτ, δεν ενδιαφέρομαι. Στην ελίτ των γραμμάτων μόνο, ελπίζω. Το μήνυμα που θα θέλατε να περάσετε στον αναγνώστη μέσω του βιβλίου? Αισιοδοξία, ελπίδα και προσπάθεια. Θα ήθελα οι άνθρωποι, και ειδικά οι νέοι άνθρωποι, να μάθουν να προσπαθούν περισσότερο. Η προσπάθεια πάντα επιβραβεύεται στο τέλος. Είναι πολύ όμορφο και μας αρέσουν πολύ τα νοήματά σας. Εγώ σαν άνθρωπος είμαι λίγο και του συμβιβασμού. Θα ήθελα δηλαδή, λέμε τώρα, αν έγραφα ένα βιβλίο, έχω γράψει κάτι άλλο, αλλά όχι κάτι τέτοιο, θα ήθελα έτσι να βάλω και λίγο συμβιβασμό στη ζωή μας. Γιατί καμιά φορά και αυτό χρειάζεται. Δηλαδή, είναι όμορφο αυτό που λέτε, το να κάνουμε, ας πούμε, να μην ανήκουμε σε κάποια ελίτ, να έχουμε προσπαθήσει μάλλον γι' αυτό, αλλά είναι όμορφο και να μπορείς να οδηγήσεις και κάποιον ήρωα σε κάποιο συμβιβασμό, γιατί καμιά φορά δεν ξέρεις πώς έχονται τα πράγματα. Δηλαδή, αν ο άλλος π.χ. είναι συμβιβαστός, δεν ξέρεις τώρα μετά από τέτοιο δύσκολο δρόμο που έχει να διανύσει πώς θα τα καταφέρει. Αυτή είναι μια μεγάλη συζήτηση, γιατί ναι. στην καθημερινότητά μας κάνουμε μικρούς συμβιβασμούς. Ναι, αυτό είναι. Δηλαδή, δεν θα βάλω φωτιά να κάψω μια πόλη για να κάνω αυτό που πέρασε από το μυαλό μου εκείνη τη στιγμή. Θα κάνω μικρούς συμβιβασμούς, όμως δεν θέλω να φεύγω από το δρόμο μου, δεν θέλω να αλοξοδρομώ. Δηλαδή, αν βάλω ένα στόχο, και αυτός ο στόχος είναι κάτι το οποίο εμένα με συγκινεί, το θέλω πάρα πολύ, είναι το όνειρό μου, παίρνω έναν δρόμο και στον δρόμο αυτόν μπορεί να κάνω και μικρούς ελιγμούς, μικρούς συμβιβασμούς. Αυτό όμως δεν είναι ένα συνολικό συμβιβασμός. Αυτό είναι μια διπλωματία που χρειάζεται για να φτάσουμε στο στόχο μας. Είναι λίγο διαφορετική η τοποθέτησή μου. Στην ουσία συμφωνούμε, απλά είναι λίγο διαφορετικές οι λέξεις που χρησιμοποιούμε. Εγώ αυτό δεν θα το έλεγα συμβιβασμό, θα το έλεγα διπλωματία. Θέλει έναν ελιγμό, θέλει ένα σπάσιμο μέσης η ζωή. Δεν θέλει να είμαστε μονοκόμματοι, αρκεί να μην παρεκκλίνουμε από το δρόμο μας. Δηλαδή, όταν στοχεύουμε ψηλά σε ένα όνειρο, και το όνειρο του κάθε ανθρώπου είναι διαφορετικό. Δεν σημαίνει ότι το όνειρό μου είναι να κατακτήσω τον κόσμο ή να πάω στο διάστημα, στο φεγγάρι. Το όνειρό μου είναι να γράφω βιβλία. Και αυτό θέλει ένα συμβιβασμό για να το κάνεις. Από κάπου κόβεις ώρες, από κάπου κόβεις διασκέδαση, κόβεις ύπνο. Όμως. Από το δρόμο μου δεν παρεκκλίνω προκειμένου να φτάσω εκεί. Να είστε καλά, σε ευχαριστούμε πάρα πολύ. Και στα καινούργια σχέδιά σας, ποια θα μπορούσαν να είναι, για πείτε μας και ένα τελευταίο. Πάρα πολλά. Κάθε μέρα κάνω και ένα καινούργιο. Ένα άλλο βιβλίο που ετοιμάζετε. Όχι μόνο το έχω ετοιμάσει, το έχω παραδώσει στη Διόπτρα, το έχω υπογράψει, ναι. το έχω βαφτίσει. Ναι. Δεν ξέρω βέβαια πότε θα εκδοθεί, εξαρτάται και λίγο και από τα πολιτικά πράγματα της χώρας. Θέλουμε ησυχία και ηρεμία για να βγάλουμε βιβλία. Δεν μπορούμε σε τέτοιο περιβάλλον, όχι μόνο ο δικός μου εκδότης, φαντάζομαι και όλοι, να βγάζουν βιβλία, γιατί είναι και επιχειρηματίες εκτός από όλα τα υπόλοιπα. Νομίζω ότι είναι μια καλή δουλειά. Η Διόπτρα που προσφέρει και ναι, χαρά και δεν είναι ιστορικό μυθιστόρημα όπως το «Αύριο αργεί πολύ». Αναφέρεται σε παρόντα χρόνο, αφορά τη σχέση των δύο φίλων. Πολύ ωραία και αυτό, ναι. Τη σχέση με τα παιδιά τους, διαζύγιο, οικογένειες που... Έρωτα σίγουρα. Εννοείται. Έρωτας, πάθος, μίσος. Ναι, ναι. Εντάσεις. Ωραία. Απ' όλα. Ναι. Και διπλωματία θα θέλει σίγουρα. Και διπλωματία. Να, διπλωματία που λέω, βέβαια. Ναι, ναι. Διπλωματία θέλει όλη η ζωή. Όλη η ζωή. Χάρηκα πάρα πολύ. Λοιπόν, να είστε καλά. Ευχαριστούμε πάρα πολύ και εύχομαι το καλύτερο για το επόμενο βιβλίο. Και θα είμαστε ξανά να τα ξαναπούμε. Ευχαριστώ πολύ. Γεια σας. Πάρετε μέρος στο διαγωνισμό του Ανάδειξέ το και να κερδίσετε τα πλούσια δώρα που κάθε εβδομάδα δίνουμε σε εσάς, δεν έχετε παρά να πατήσετε ένα like στο Facebook στη σελίδα μας Ανάδειξέ το. Σε αυτό το σημείο να πούμε ότι ευχαριστούμε για την ευγενική του χορηγία και την παραχώρηση στον χώρο του, το ξενοδοχείο Hilton και την υπέροχη σουίτα που κάναμε τα γυρίσματα. Κάπου εδώ λοιπόν η σημερινή μας εκπομπή έφτασε και στο τέλος της. Μέχρι την άλλη εβδομάδα που θα είμαστε και πάλι κοντά σας με νέα ενδιαφέροντα θέματα, ας είστε και πάλι καλά. Γεια σας!